Κουράστηκα λίγο, αλλά είναι αυτή η καλή κούραση που βγαίνει αποτέλεσμα. Αυτό που μόλις είδες βεβαίως είναι το σποτάκι για την καινούργια μου εκπομπή που θα είναι κάθε εβδομάδα και με 1-2 παραρτήματα μέσα στη εβδομάδα. Και ναι, αυτός ήταν ο αδερφός μου και ναι, γενικά με βοήθησε η οικογένεια. Το κάνα πολύ γρήγορα, αλλά βγήκε. Τέλος πάντων, αυτό σημαίνει ότι ανοίγω το καινούργιο μου κανάλι, το Humadness στα ελληνικά, που θα έχει κοινωνικά πειράματα. Το συγκεκριμένο είναι μια σαν εκπομπούλα. Πες στους γονείς σου να την παρακολουθούν, θα είναι ωραίο, θα είναι ενδιαφέρον. Γιατί είναι για γονείς, υποτίθεται, διότι εσείς τα βλέπετε έτσι κι αλλιώς αν έχουν πλάκα. Και διότι μεγάλοι άνθρωποι σε έναν κόσμο γεμάτο τεχνολογία και αγγλικά χάνουν πράγματα που κάποιοι από εμάς θεωρούν δεδομένα και καθημερινότητα. Δεν λέω ότι είναι κακό, μπορεί να ζουν καλύτερα, αλλά είναι ένας τρόπος επικοινωνίας στα αγγλικά και το ίντερνετ. Και θα προσπαθήσω να τους πείσω, να σας πείσω ότι αξίζει πραγματικά να επενδύσει κανείς χρόνο σε όποια φάση της ζωής του και να είναι, διότι θα δεις την Κυριακή. Sorry που δεν είμαι ενθουσιασμένος, νιστάζω, αλλά δεν μπορώ να κοιμηθώ, ούτε θέλω. Τώρα, αυτό το κανάλι είναι μια αφορμή να βγω έξω, που είμαι σαν το χοχλιό μέσα στο σπίτι όλη μέρα, ξέρω εγώ, και να δουλεύω πιο σοβαρά για όσα βίντεο πιστεύω ότι έχουν μια απήχηση και τέλος πάντων να φτιάχνω υλικό το οποίο να θέλω να προωθώ, γιατί τα βίντεο που κάνω εδώ πέρα δεν μου φαίνονται τόσο άξιο. Και αυτό που μου λένε ότι σε σχέση με άλλους YouTubers που έχουν πολλά views και πολλούς συνδρομητές, τα βίντεο μου είναι λίγο πιο χρήσιμα ή πιο καλά, δεν έχει να κάνει. Κάνω αυτό που μου αρέσει για μένα, αλλά δεν νιώθω ότι είναι κάτι που θα στο τρίψω στη μούρη να σου πω δες το γιατί είναι πολύ ωραίο. Πολύ λίγα είναι τα βίντεο μου για τα οποία είμαι περήφανος και μπορώ να το στείλω σε κάποιον. Κάτσε να βρω κάτι ανέκδοτα που γράφαμε πάλι με το Βαγγέλη, για να μην σε αφήσω παραπονεμένο ότι δεν διασκέδασες με αυτό το βίντεο. Ποιο ορυκτό καύσιμο βγήκε τελευταίο στον αγώνα ορυκτών καυσίμων? Το αργό πετρέλαιο. Εγώ είχα πει ο λιγνίτης, διότι λύγει τον αγώνα, αλλά το αργό πετρέλαιο. Τις παίρνουμε όταν δεν θέλουμε κουνούπια και μύγες στα χωράφια μας. Σιτάρι. Τελείωσε το βίντεο. Κοίτα. Πού ρε Βαγγέλη. Πιο μπαχαρικό δεν εξυπηρετεί κανέναν. Το μπαχάρι. Πώς λέγεται η ομάδα Γερμανών που πηγαίνει συνέχεια σε γάμο? Ναζίστε. Δύο άθλια. Πώς λένε εκείνο που γκρινιάζει συνέχεια στο ναυτικό? Μα ανάβει. Και πώς λένε εκείνο που φοβάται το εσωτερικό του αυγού? Κροκόδιλο. Αυτό μου άρεσε. Πώς λέγεται ένας συντηρητικός που έχει σταματήσει να ακούει μουσική και έχει ξεκινήσει να βλέπει ταινίες? Και βλέπει ταινίες τώρα. Διβιντηρητικός. Γιατί ήταν συντηρητικός. Πώς λέγεται η τελετή ταφής δύο ατόμων που σκοτώθηκαν ταυτόχρονα και τους θάβουν μαζί? Και οι δύο. Τέλος πάντων, αυτές τις μέρες προσπαθώ να καίγομαι με τα μαθήματα αγγλικών, αν και τεμπελιάζω απίστευτα, και κάποια χαζοβιντεάκια που έχω στο νου θα τα κάνω έτσι για ξεκούραση. Και δείτε το πρώτο βίντεο την Κυριακή, γιατί θα έχει πλάκα. Τα έχω γυρίσει τα πρώτα έτσι. Θέλω να τα μοντάρω σωστά και να προσθέσω κάποια πράγματα.